σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η σωματική δραστηριότητα είναι κάθε κίνηση που παράγεται από τους μυώνες του κορμιού και απαιτεί ενέργεια. Κάθε είδους κίνηση, ακόμα και η πιο απλή. Να λοιπόν, αυτά που ο Διεθνής Οργανισμός Υγείας παράγει δεν είναι τίποτα άλλο παρά απλή άσκηση, καθημερινή δουλειά του σπιτιού, ένα δεύτερο βήμα πιο έντονη σωματική άσκηση, είτε με τρέξιμο, είτε με ποδήλατο, είτε με αθλήματα κτλ. Ασκήσεις των μειώνων, δηλαδή μυϊκή ενδυνάμωση, και τέλος ασκήσεις φυσικής ευελιξίας κτλ. Όλα αυτά απαιτούν ενέργεια. Εισάγω ενέργεια με τις τροφές, εξάγω ενέργεια με την φυσική άσκηση. Κάθε είδους λοιπόν κίνηση που απαιτεί ενέργεια θεωρείται δραστηριότητα, άσκηση. Τι μπορεί να είναι λοιπόν αυτά? Τα είπαμε. Ποδήλατο, περπάτημα, αθλητισμός, αναψυχή, παιχνίδι. Τι προσφέρουνε αυτές οι δραστηριότητες? Διαχείριση, πρόληψη και βοήθεια ενάντια σε ασθένειες όπως μη μεταδοτικές ασθένειες, δηλαδή ασθένειες του βιολογικού μας κύκλου, όπως καρδιακές παθήσεις, εγκεφαλικό, διαβήτης, αρκετή καρκίνη κτλ. Επίσης η άσκηση αυτή είναι γνωστό ότι βοηθά στην υπέρταση, στο σωματικό βάρος, στην ψυχική υγεία, στην ποιότητα ζωής, την ευελιξία και αλλού. Πάμε τώρα να δούμε διάφορα επίπεδα εντάσεων και δραστηριότητας. Υπάρχει η καθιστική συμπεριφορά, όπου είναι ένα μικρό βήμα μετά το είμαι εξαπλωτός, ένα μικρό βήμα, 10 περίπου θερμίδων είναι ανά ώρα. Το επόμενο βήμα είναι η ορθοστασία, 20 με 30 θερμίδες έξτρα ανά ώρα. Η ελαφρά σωματική δραστηριότητα, αργό περπάτημα, δραστηριότητα μέσα στο σπίτι, γύρω στις άλλες 20 με 30 θερμίδες την ώρα, γρήγορο περπάτημα μέχρι τρέξιμο ποδηλασία που φτάνουμε στις 250, 300 ή και 400 ακόμα θερμίδες την ώρα, όπως το έντονο κολύμπι κτλ. Δεν χρειάζεται δηλαδή να μπούμε σε μια διαδικασία έντονης ή ακραίας κατάστασης, αλλά σίγουρα μια ελαφρά ως μέτρια φυσική δραστηριότητα μπορεί να προσδώσει υγεία σε όλο αυτό που ονομάζουμε μυοσκελετικό, ψυχή κτλ. Θα τα πούμε και πιο αναλυτικά. Τώρα μπαίνουμε σε μια καινούργια ενότητα, τα ωφέλη της φυσικής δραστηριότητας. Τα ωφέλη της φυσικής δραστηριότητας είναι αμέτρητα. Τι να πρωτοαναφέρει κανείς? Άμεσα ωφέλη. Στα άμεσα ωφέλη είναι η βελτιωμένη σκέψη, η γνωστική ικανότητα, ιδιαίτερα για τα μικρά παιδιά, η ομαδική άσκηση, η ομαδική δραστηριότητα είναι αυτό που αναβαθμίζει την ψυχή τους, αναβαθμίζει τα συναισθήματα, ελαττώνει τα συναισθήματα άγχους, προκαλεί δεξιότητες, σκέψη, μάθηση. Όλος ο εγκέφαλος ενεργοποιείται όταν έχουμε ομαδική άσκηση και μπορεί να βελτιώσει προφανώς θέματα κατάθλιψης, άγχους, καλύτερος ύπνος κτλ. Δεν μιλάμε για τη διαχείριση του βάρους, διότι ως γνωστόν λίγος πολύ έχουμε κάποια θέματα μετά από κάποια ηλικία με αυτή τη διαχείριση του βάρους. Προφανώς όσο και να θέλουμε να το ωρεοποιήσουμε, η ημερήσια δράση είναι εισάγω θερμίδες, εξάγω θερμίδες. Άρα η διατήρηση του βάρους ή η διαχείριση του βάρους ή η ελάττωση του βάρους έχει πρώτα απ' όλα σχέση με το τι θερμίδες εισάγω, αλλά και ως ένα βαθμό η φυσική άσκηση παίζει ένα σοβαρό λόγο. Για να πάρετε κάποιο βάρος και να χάσετε κάποιο βάρος ή και να το διατηρήσετε, υπάρχουν μία σειρά από πληροφορίες οι οποίες διατίθεται στο ίντερνετ και μπορείτε να βελτιώσετε την απώλεια βάρους, τις φυσικές δραστηριότητες, pattern, δηλαδή διαδικασίες τροφής καθημερινών, δηλαδή καθημερινής διατροφής. Υπάρχουν πάρα πολλά και αξιόλογα site τα οποία μπορούν να σας δώσουν σημαντικές πληροφορίες
δεν χρειάζεται κόπος, λίγο τρόπος χρειάζεται και μια απόφαση για κάποια πράγματα. Τώρα μπαίνουμε σε ένα πιο σημαντικό κύκλο, αυτόν τον κινδύνο της υγείας. Πρώτο και καλύτερο από όλα αυτά είναι η καρδιαγγειακή νόσος. Εκείνο λοιπόν που πρέπει να πούμε είναι το εξής, ότι το σύστημά μας, το κορμί μας, αποτελείται από τροφοδοτείται από ένα κυκλοφορικό σύστημα, όπου το αίμα τροφοδοτεί μέχρι και το τελευταίο κύτταρο του κορμιού μας, το τροφοδοτεί με οξυγόνο, με τροφές κτλ. Η καρδιά λοιπόν είναι μια ασταμάτητη αντλία, η οποία έχει ένα κύριο πρόβλημα. Η δουλειά της είναι φτιαγμένη για να δουλεύει. Είναι φτιαγμένη για να ασκείται. Όσο ασκείται, τόσο τα σωληνάκια αυτά, οι αρτηρίες, οι φλέβες, τα τριχοειδή παραμένουν καθαρά και μπορεί το αίμα και οι τροφές και το οξυγόνο να φτάνει πιο άνετα στην τελική του πήγη στο κύτταρο. Όσο λοιπόν εμείς καθόμαστε σε μια κλασική δυτικού τρόπου ζωή, καθόμαστε στην καρέκλα, τόσο οι τροφές επικάθονται στα αγγεία, αντιχολυστερίνες και άλλα παραπροϊόντα του μεταβολισμού των τροφών, κάθονται στα τυχώματα των αγγείων, η καρδιά αναγκάζεται να ανεβάσει πίεση, ανεβαίνουν τα επίπεδα της χολυστερίνης, μεγαλώνουν τα τυχώματα, λιγοστεύουν τα τυχώματα σε διατομή, μεγαλώνουν οι στρώσεις, οι εσωτερικές στρώσεις των τυχωμάτων. Τα τελευταία επιστημονικά στοιχεία πάντως δείχνουν ότι μια σειρά από είδη καρκίνων έχουν τη δυνατότητα να βελτιωθεί η άμυνά μας απέναντι σε αυτά, και κυρίως κίστη, ουροδόχος κίστη, στήθος, ενδομήτριο, ισοφάγος, νευρά, πνεύμονες, στομάχι. Τι είναι αυτά? Είναι όλα αυτά τα οποία οι τροφές χρειάζεται προσπάθεια για να μην δημιουργήσουν ζημιές. Κύριο αντικείμενο της φυσικής δραστηριότητας είναι μειώνες οστά. Ποιο είναι το σημαντικό σε αυτή την παράγραφο εδώ? Είναι ότι το οστό για να λειτουργήσει και να πυκνώσει δέχεται και εξαρτά την πυκνότητά του από την τάση των μειώνων. Δηλαδή, όσο ο μειώνας ζορίζει το κόκαλο, τόσο το κόκαλο δυναμώνει για να αντιμετωπίσει την τάση του μειώνα. Δηλαδή, όσοι έχουν προβλήματα οστεοπόρωσης, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουν είναι να βάλουν τα παπουτσάκια τους και να αρχίσουν να περπατάνε όσα κιλάκια αν έχουν, και κανένα σκαλί και καμιά ψιλοανηφόρα κτλ. Ο λόγος ποιος είναι? Τα οστά δέχονται τάσεις, τραβήγματα, εντάσεις από τους μειώνες και ανεβάζουν πυκνότητα. Πυκνώνουν, γίνονται πιο σκληρά, πιο δυνατά. Γι' αυτό και όσοι άνθρωποι είναι υπέρβαροι έχουν στατιστικά λιγότερα σπασίματα, γιατί έχουν πιο πυκνά κόκαλα. Το δεύτερο μυστικό είναι ότι μετά από κάποια ηλικία, ιδιαίτερα μετά από τα 50-60, έχουμε φανερά πια μείωση της μυϊκής μάζας λόγω γύρανσης. 10 περίπου τα 100 κάθε δεκαετία. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ειδικά η τρίτη ηλικία θα πρέπει να ασκείται, να αθλείται συστηματικά για να μπορεί να κρατήσει, να διατηρήσει αυτή τη μυϊκή μάζα, η οποία θα της δώσει και μια προσφανώς παράταση ζωής και καλύτερη ποιότητα ζωής. Η άσκηση λοιπόν δεν είναι μόνο για τους νέους της εικόνας που μπορούν, αλλά και για τη μεγαλύτερη ηλικία που πρέπει να ασχοληθούν. Τρίτη έννοια που θα πρέπει να δούμε είναι τα θέματα των καθημερινών δραστηριοτήτων. Κάποιοι νομίζουν ότι οι καθημερινές δραστηριότητες είναι μία ήπια άσκηση. Εγώ όμως θα διαφωνήσω, διότι πολλοί άνθρωποι από εμάς έχουν παρκάρει το αυτοκίνητό τους και είτε μετακινούνται με το ποδήλατο, είτε με τα πόδια, ή για τα ψώνια, για την καθημερινή τους δραστηριότητες κτλ. Αυτή η άσκηση είναι σημαντική, γιατί μπορεί να είναι μεν ήπια, αλλά είναι μακροχρόνια και καθημερινή. Και αυτό προσδίδει σε βάθος χρόνου σημαντικές δυνατότητες. Άρα, όλο το αντικείμενο εδώ που οι σύγχρονες μελέτες προστάζουν είναι
όσο πιο πολύ περπατήσεις, όσο πιο πολύ ασκηθείς, τόσο πιο πολύ θα ζήσεις. Όχι σε ακραίες καταστάσεις, αλλά σε ένα φυσιολογικό όριο. Εδώ βέβαια μιλάνε ότι θα πρέπει να φτάσουμε τα 8.000 βήματα, τα οποία είναι περίπου 5 χιλιόμετρα τη μέρα. Εντάξει, ναι, μπορεί κάποιος να μην έχει το χρόνο ή τις δυνατότητες, ας κάνει όμως 3-4. Ας κάνει μια συστηματική παρακολούθηση της φυσικής άσκησης σε καθημερινό επίπεδο. Βάλτε τη στη ζωή σας, θα βγείτε κερδισμένοι. Τέλος, δεν το εύχομαι, αλλά πολλοί κόσμος αντιμετωπίζει χρόνιες καταστάσεις υγείας, αντιμετωπίζει διαβήτη, νευρικές βλάβες, καρδιακές παθήσεις, αναπηρίες κτλ. Ακόμα και για αυτά τα άτομα που έχουν χρόνιες καταστάσεις υγείας ή αναπηρίες, η σωματική άσκηση πρόκειται να τους δώσει σημαντική βελτίωση στην καθημερινότητά τους. Μπορείτε να απευθυνθείτε και στο γιατρό σας να σας μιλήσει ότι και σε όλες τις καταστάσεις αυτές η φυσική άσκηση είναι ζητούμενο. Και μπορείτε να δείτε βελτιώσεις, άμεσες βελτιώσεις, μακροχρόνιες βελτιώσεις, να δείτε δηλαδή μια σειρά από αντικείμενα, ιδιαίτερα εδώ στο τέλος του course, όπως σε κάθε τμήμα του κάθε ενότητα, υπάρχουν ωφέλη της σωματικής δραστηριότητας για τους ενήλικες, για τα παιδιά. Μπορείτε να τα μελετήσετε σε όποια ηλικία και αν βρίσκεστε, είτε για σας είτε για τους δικούς σας ανθρώπους. Δίνονται συγκεκριμένες συμβουλές από ανθρώπους προφανώς πιο γνώστες του αντικειμένου για τα ωφέλη της φυσικής άσκησης. Τώρα, όταν ξεκινάει λοιπόν κανείς, θα πρέπει να αναζητήσει μια σειρά από πράγματα. Αυτά τα αντικείμενα, για να μην σας βασανίζω, ο καθένας μπορεί να τα σκαλίσει, να τα δει. Αναφέρονται σε όλες αυτές τις πηγές εδώ. Υπάρχουν ιδέες πώς μπορεί να ξεκινήσεις, τι να κάνεις, τι να φτιάξεις. Δέστε στο YouTube διάφορα βίντεο, θα πάρετε μια ιδέα τι μπορεί κανείς να συμπληρώσει, να βελτιώσει, να εισάγει στη ζωή του. Δεν χρειάζεται να τρώμε το χρόνο μας με τα αντικείμενα αυτά. Τα άτομα με χρόνιες παθήσεις επίσης έχουν ιδιαίτερα site στο YouTube, όπου κανείς μπορεί να δει και να κρίνει και να ενημερωθεί. Άρα αυτή την ώρα έχουμε δύο δράσεις, δύο ομάδες, οι ενήλικες και η τρίτη ηλικία, αναερόβιες, πρόσθετα ωφέλη, τόσα τη βδομάδα, τόσο οι ενήλικες, πάνω από 65 χρονών θα πρέπει να κάνουν αυτά, κάτω από 65, 18 με 65 πρέπει να κάνουν εκείνα. Πάντως, καλό είναι να ενημερωθείτε, η φυσική άσκηση είναι για όλους. Τέλος, υπάρχει στην ενότητα αυτή ένα πιο εξειδικευμένο κομμάτι για τη βιοχημία της άσκησης. Δεν νομίζω ότι είναι η ώρα να κάνουμε εδώ ανάλυση. Όποιος όμως είναι του αντικειμένου ή ενδιαφέρεται να δει τι ακριβώς συμβαίνει, σας μιλώ ότι δεν υπάρχει βιοχημικός κύκλος ο οποίος να μην επηρεάζεται από την φυσική άσκηση. Είτε αυτός είναι ο κύκλος των νεύρων, είτε είναι ο κύκλος της γλυκόζης, ο κύκλος του νατρίου καλίου που εισάγει τα νερά στα κύτταρα, η φυσική άσκηση επηρεάζει τα ελεύθερα, το μεταβολισμό των ελεύθερων λιπαρών οξέων. Μέσα στο κύτταρο έχω ασβέστιο, έχω μετατροπή ενέργεια, έχω λειτουργία των μυτοχονδρίων, γλυκόζη, πυροσταφυλικό οξύ κτλ. Δεν χρειάζεται να μπούμε σε τέτοια εξειδικευμένα πράγματα να τα αναλύσουμε. Σίγουρα όμως όλο το κορμί, αν διαβάσετε εδώ το τι συμβαίνει μέσα στο κορμί, όπου κατά τη διάρκεια της άσκησης έχουμε οξύδωση των ζαχάρων, οξύδωση των λιποειδών, παροχή ενέργειας, οξύδωση της γλυκόζης, των λιπαρών οξέων, ανάλογα με τη φυσική άσκηση προσαρμόζεται. Μιλάμε για μια τεράστια πολύπλοκη μηχανή το ανθρώπινο κορμί, το οποίο ανάλογα με το τι θα του δώσεις ανταποκρίνεται στις ανάγκες, αποκρίνεται στις απαιτήσεις, ρυθμίζει ορμόνες, ρυθμίζει λειτουργίες αδένων, ρυθμίζει πάγκρες, ρυθμίζει λιποκύτταρα, τα πάντα. Εδώ λοιπόν στη σελίδα αυτή μιλάμε ότι μπορεί κανείς να διαβάσει για το ανθρώπινο σώμα τη γλυκόλυση, μια εξειδικευμένη διαδικασία παραγωγής ενέργειας από τους μειώνες με τη βοήθεια του ATP, της τριφοσφορικής αδενοσύνης. Δεν είναι θέματα τώρα αυτή την ώρα να σκαλίσουμε
τέτοια εξειδικευμένα θέματα. Αξίζει όμως τον κόπο κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να δουν ένα βήμα παραπέρα να δουν ακριβώς τι συμβαίνει μέσα στο κορμί μας. Τι συμβαίνει με το μεταβολισμό του λίπους και των πρωτεϊνών, τι συμβαίνει με τις ορμόνες, κάθε επίπεδο, κάθε ομάδα ουσιών, είτε η γλυκόζη, είτε τα λιπίδια, είτε οι πρωτεΐνες, είτε οι ορμόνες επηρεάζονται από τη διαδικασία της φυσικής άσκησης. Είτε είναι κορτιζονόλη, νορεπιρεφρίνη, γλυκαγόνη κτλ. Μπορεί κανείς να δει όλους αυτούς τους δρόμους της φυσικής άσκησης που οδηγεί στο συνολικό μεταβολισμό, στη μείωση των επίπεδων ζαχάρου, χαμηλή πίεση, άπαχος μυϊκός ιστός, μείωση της LDL, της κακής δηλαδή χολυστερίνης, αύξηση της καλής, μείωση των τριγλικεριδίων, πράγματα δηλαδή που μπορεί κανείς να τα δει μέσα σε ένα μήνα με μια απλή φυσική άσκηση μισή ώρα περπάτημα τη μέρα. Για να γίνει κατανοητό πόσο εύκολα μπορεί να ρυθμιστεί ο διαβήτης, 10 λεπτά περπάτημα μετά το φαγητό έχει ρυθμίσει το διαβήτη, έχει ρυθμίσει το ζάχαρο καθ' όλη τη διάρκεια του απογεύματος. Τόσο απλό πράγμα είναι. Και μπορεί κανείς να δει όλους αυτούς εδώ στην εικόνα, να δει όλους αυτούς τους αδένες του κορμιού, πώς εμπλέκονται, τι παράγουν, τι φτιάχνουν, τι κάνουν κατά τη διάρκεια αυτής της φυσικής άσκησης.